Γεια, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Stumble Guys και πάμε εδώ πέρα. Οπότε ναι, έχω εδώ πάρα πολλά τέτοια. Θα σας πω ένα tip. Όταν έχετε Stumble Missions, αυτά εδώ πέρα τα αστεράκια, να τα αφήνετε να είναι λίγο, να είναι πιο πολλά για να έχετε λίγο πιο πολλά. Εγώ τα αφήνω και έχω πάρα πολλά. Οπότε ναι. Θέλω να σας πω ότι κάνω edit από το κινητό με μία εφαρμογή που λέγεται Filmora. Μπορείτε να την κατεβάσετε, γίνεται και στα Android αλλά και στα Apple κινητά. Οπότε πάμε. Τώρα να βάλουμε αυτό εδώ πέρα. Τι είναι και ωραία. Ω, καμουφλάζ. Α, μου θα ειδοποιήσει από το μαλλί. Πάμε για να δούμε τι πίστα θα μας πετύχει. Μην τύχει, μην καλή πίστα σε παρακαλώ. Είναι πάρα πολύ ωραία πίστα. Δεν θα πάρα πολλά μηνύματα. Στην άκρη κοπέλια, περνάω. Του μπλάρους. Πάμε, έλα. Στη ντουλάπα. Έπινα. Δεν μπορούσες να με πάρεις ένα τηλέφωνο. Έχουμε τεχνικά προβλήματα. Ωραία. Έχουμε αυτό για τελικό. Oh my god. Είμαι και πρώτη. Oh my god. Στην άκρη κοπέλια. Περνάω. Παιδιά, τι κάνω.
Κάνε στην άκρη. Φύγε. Προχωρώ. Α, τι πήρα. Τι καλά. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε, πατήστε ένα like και μια εγγραφή και αυτό ήταν. Γεια σας.